Μετά από 53 χρόνια, ουσιαστικά οι περιουσίες των κατοίκων των Βρετανικών βάσεων βρίσκονταν εγκλωβισμένες και σε στασιμότητα. Και μετά από 12 χρόνια διαρκώς συνεδριάσεων της Επιτροπής Εμπορίου, η κυβέρνηση Νίκο Αναστασιάδη κατόρθωσε να επιλύσει ένα ζήτημα το οποίο υπάρχει από την Κυπριακή Ανεξαρτησία. Από σήμερα, και αυτό διεφάνηκε μέσα από την παρουσία των δημάρχων και των κοινοταρχών, οι κάτοικοι αισθάνονται ότι απελευθερώθηκαν οι περιουσίες τους, ότι πλέον είναι ισότιμοι πολίτες με τους άλλους πολίτες της Κυπριακής Δημοκρατίας, ενώ για 53 τόσα χρόνια ένιωθαν την δυσμενή μεταχείριση και την κατάταξή τους σε πολίτες δεύτερης κατηγορίας. Μέσα από αυτή τη συμφωνία, επιτέλους, τίθενται σε ίση μοίρα οι ιδιοκτήτες περιουσιών που εντάσσονται εντός των ορίων των βάσεων με όλους τους υπόλοιπους ιδιοκτήτες της ελεύθερης περιοχής στην Κυπριακή Δημοκρατία. Διαβλέπετε όμως θετικότητα από πλευράς βάσεων στο να συνεργαστούν σε αυτόν τη διαδικασία, ότι δεν θα δείξουν τη στάση που έδειχναν την αρνητική. Εάν μιλήσετε με κατοίκους των περιοχών, πάρα πολλοί θα σας πούμε ότι ακόμα και σήμερα ήταν συνεργάσιμες οι βάσεις. Εκείνο που μετά σήμερα και διαφέρει από τα προηγούμενα είναι ότι αποτυπώνεται μέσα στη συμφωνία, υπάρχει και η γραπτή συμφωνία δηλαδή Κυπριακής Δημοκρατίας και Μεγάλης Βρετανίας, που κατοχυρώνει και διασφαλίζει όλα τα δικαιώματα σε σχέση με τις περιουσίες αυτών των κατοίκων. Ευχαριστώ. Κάτι τελευταίο. Δηλαδή, μετά τον πολυδρομικό σχεδιασμό, θα μπορούμε να αρχίσουμε να αναπτύξεις άμεσα, δεν είναι? Μετά τον πολυδρομικό σχεδιασμό, ναι. Ολοκληρώνεται το σχέδιο και εδώ είναι που χρειάζεται πολύ μεγάλη προσοχή να γίνει σωστός σχεδιασμός, έτσι ώστε αφού μας δίνεται η ευκαιρία, λόγω του ότι οι περιοχές αυτές είναι σχεδόν παρθένες, να μην επαναλάβουμε ή καλύτερα να αποφύγουμε λάθη του παρελθόντος ό,τι αφορά τους πολυδομικούς σχεδιασμούς. Ευχαριστώ. Γεια σας.